αν εσύ μ' αγάπησες, για πες μου εγώ τι φταίω. Ημέρα ζωνή σαν νύχτα, στη μικρά και στο εγώ ποτέ δεν αγαπώ, ποτέ μου δεν στεριά. Μαέστρο! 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 Όχι, όχι. Της κατσίκα, συγγνώμη. Της Γίδας, λέμε στο χωριό μου, που κάνει στρογγυλές κακαράτσες. Μάστορας, όχι Ποιο μαέστρος. χωριό είναι αυτό? Σε όλα τα χωριά που έχουν γίδες και κατσίκια και γίδια, τέλος πάντων, αυτή είναι η παροιμία μας. Από έξω από το Αγρίνιο, εγώ φίλο μου, το χωριό. Το χωριό λέγεται Θέρμο. Τι να Το κάνουμε. χωριό είναι λίγο μεγάλο, έτσι, έχει καμιά 2.000 κατοίκους. Συλληπιτήρια φιλαράκι. Τι λες ρε μαλάκα, που θα μου πεις και συλληπιτήρια στο χωριό μου, Έξω. και γεννήθηκε η δημοκρατία. Έξω από το Αγρίνιο. Συγγνώμη φίλε σου. Έξω. Έξω κιόλας. Συλληπιτήρια θα δεχόμουν να είναι μέσα από το Αγρίνιο. Συλληπιτήρια θα έχουμε τώρα που μένουν μέσα στο Τι Αγρίνιο. λέει εδώ, τι λέει, τι λέει. Το παγκλάμα. Έλα. Κάτι παλιό, μα και σε θες αγάπη.